Γεια σας, είμαι ο γαμιάς της γειτονιάς σας. Καυσμένη, έρχεται και δεν περιμένει. Hello. Hi guys, είμαι ο Mega Pluto X-Plexy και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε texture packs, όσοι δεν ξέρετε δηλαδή. Εδώ, ωραία. Γράφουμε texture packs. Εγώ τώρα έχω βρει άλλους Monster X-Plexy, ξέρετε τώρα. Packs 1.8.1. Δεν χρειάζεται να το γράψετε. Θα σας βγει αυτό εδώ το site. Αυτό έχει πολλά texture pack. Και από αλλού μπορείς να τα κατεβάσεις. Δηλαδή από βίντεο κάποιοι όπως ο Monster LOL X-Plexy έχει κατεβάσει τα link. Θα κατεβάσω εγώ τώρα αυτό εδώ. Θα το κατεβάσω και θα σας δείξω κιόλας και πώς το βάζετε στο Minecraft, γιατί το ξέρω, γιατί είχα μπερδευτεί και εγώ και το έχω ζήσει αυτό το πράγμα. Πατάτε το download now. Πατιέται. Mod install. Παιδιά, αυτό το έχω κατεβάσει. Νόμιζα πως το είχα σβήσει, sorry. Για να βρούμε κανένα ωραίο όμως. Αυτό εδώ λοιπόν, guys. Δεν έχει σημασία που ξέρω εγώ βλέπετε εδώ 1.8 και τέτοια. Να μην σας νοιάζει αυτό. Ωραία. Λοιπόν, τώρα για να μην σας μπερδεύω δεν θα σας δείξω αυτόν τον τρόπο, γιατί σίγουρα θα μπερδευτείτε. Θα σας δείξω όμως, ξέρω εγώ, σίγουρα πολύ θα θέλετε αυτό το link. Texture packs, PvP, συνήθως οι περισσότεροι θέλουν τα PvP, γι' αυτό θα σας δείξω κιόλας. Δεν χρειάζεται να βλέπετε τα βίντεο, εκτός αν κάποιοι θέλετε να δείτε πώς θα είναι το texture. Αλλιώς δεν ξέρω. Να ξέρω, θα σας βάλω αυτό. Να, εδώ πέρα βλέπετε lay download like. Οκ. Άντε, επειδή μας έκανες και τη χάρη. Άσε, μην μπαίνω τώρα. Maker, εδώ πέρα, αυτό εδώ δεν θα το πατάτε. Αυτός αν θέλετε κάποιοι να δείτε που είναι, ποιοι βασικά έχουν φτιάξει το channel. Θα πατάτε σε αυτό εδώ το link. Δεν υπάρχει παντού, μην μπερδευτείτε. Μόνο εκεί που σας λέει, όχι, στο... Ας βάλουμε και λίγο μουσικούλα. Καλά, ναι. Δεν χρειάζεται αυτό, παιδιά, να το κάνετε. Πατάτε εδώ. Περιμένετε ένα λεπτό. Ωραία. Mediafire. Αυτό εδώ μην το δώσετε σημασία. Ωραία, download. Πατάμε εδώ. Και για όσους έχουν Mac είναι αυτό. Άλλη φορά θα σας δείξω για τα Windows.
Ναι, εδώ σας κατεβαίνει εδώ. Τώρα θα κάνει 3 λεπτάκια. Ωστόσο, θα πάω να σας δείξω ένα... Να, εδώ κοιτάξτε λίγο πως είναι το texture pack. Είναι ωραίο, εντάξει, δεν μπορώ να πείτε ότι είναι και χάλια. Πέθανε το πας. Τώρα μπαίνω εδώ λίγο, πάλι από την αρχή να δω. Μήπως έχει το τόξο, σίγουρα κάποιοι θα θέλετε να δείτε. Να το εδώ πως είναι το sword. Ωραίο, δεν λέω. Καλό είναι, πλάκα είναι. Να κοιτάξτε εδώ πως είναι. Σας αφήνω να τα δείτε με την ησυχία σας. Μισό λεπτάκι, παιδιά. Οκ. Την επόμενη φορά θα σας δείξω πως θα το κατεβάζετε χωρίς να μπαίνετε σε link. Τώρα μπήκα σε link για να μην αργούμε, γιατί έχω κι άλλα πράγματα. Περιμένετε λιγάκι. Με τα sword νομίζω δεν το είδατε, οπα. Μην παρασυρθούν, βέβαια. Αν θα το βάλετε αυτό γιατί είστε κι εσείς. Το ίδιο πρέπει να είναι, ναι. Το ίδιο είναι, παιδιά, sorry. Ωραία, τώρα είναι έτοιμο, πιστεύω. Θα πρέπει να είναι λιγάκι. Να όσοι θέλετε μπαίνετε στη Mediafire για διάφορα packs, αλλά καλύτερα κάντε το αυτό με τα links. Ωραία, παιδιά, είναι έτοιμο. Με αυτό εδώ θα το χαμηλώσουμε λίγο. Θα μπούμε στο Minecraft και θα ανοίξετε τον φάκελο για να βάλετε το texture pack.
Δηλαδή, κοιτάξτε. Ωραία. Πάτε στο edit profile. Αλλά, παιδιά, προσέξτε. Πάμε εδώ στο Open Game Deer. Και πάτε εδώ που λέει Resource Packs. Οπα, το ανοίγετε. Και περιμένετε εδώ. Το βάζετε εδώ αυτό. Και αυτό εδώ πιο δίπλα. Αυτό ακόμη πιο δίπλα και έχετε εδώ αυτό. Πάτε εδώ. Και το βάζετε εδώ. Στο φάκελο Resource Packs. Κατάλαβατε. Λοιπόν. Το κλείνουμε. Το κλείνουμε. Πατάμε Save Profile. Και κάτι έγινε. Ωραία. Πάμε στο Options, Resource Packs. Και εδώ σας έχει βγει αυτό. Πάτε αυτό, πατάτε αυτό. Και πατάτε μετά Done. Είναι λίγο μεγάλο. Ωραία. Και τώρα, να είναι εδώ. Να το βλέπετε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.